Σήμερα θα μιλήσουμε για το πρώτο μου στυλάκι, την Καλύση, που ήταν γερμανικός πειμενικός ή αλλιώς λυκοσκύλο. Το 1890 ένας άνθρωπος που τον έλεγα Max von Stephanitz αποφάσισε να φτιάξει τον τέλειο σκύλο. Διάλεξε τα πιο έξυπνα, πιο γρήγορα και πιο γενναία σκύλια από διάφορες περιοχές της Γερμανίας. Τα ένωσε και έτσι το 1899 γεννήθηκε ο γερμανικός πειμενικός που τον έλεγαν Χέκτορ. Όταν είναι μικρά τα αυτιά τους είναι πεσμένα. Μεγαλώνοντας τα αυτιά τους σιγά σιγά σηκώνονται και στέκονται ορθία. Ο γερμανικός πειμενικός είναι ένας έξυπνος, δυνατός και πιστός σκύλος. Είναι προστατευτικός και αγαπά πολύ την οικογένειά του. Διότι κάποιος κινδυνεύει, θα προσπαθήσει να τον προστατέψει. Είναι δυνατά και γρήγορα σκύλια. Μπορούν να φτάσουν τα 48 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτό το σκυλί μαθαίνει πολύ γρήγορα και του αρέσει να έχει δουλεία να κάνει. Παλιά οι άνθρωποι το χρησιμοποίησαν για να φυλάει πρόβατα. Σήμερα τον βλέπουμε συχνά να βοηθά την αστυνομία, το στρατό και την πυροσβεστική. Μυρίζουν ίχνη, βρίσκουν ανθρώπους που χάθηκαν και προστατεύουν όσους αγαπούν. Ο γερμανικός πειμενικός χρειάζεται ασκήσεις κάθε μέρα. Του αρέσουν οι βόλτες, τα παιχνίδια και η εκπαίδευση. Έχει παχυτρίγωμα που πέφτει αρκετά, ειδικά την άνοιξη και το φθινόπωρο. Γι' αυτόν τον λόγο έχουν κερδίσει το όνομα γερμανικές τριχόμπαλες. Είναι ένας σκύλος με μεγάλη καρδιά. Αν του φερθείς με αγάπη και υπομονή θα γίνει ο πιο πιστός σου φίλος.